Να φτιάξουμε αυτή τη μηχανή να δουλεύει όταν φοράμε μόνο το κράνος. Διακοπές τέλος, δουλειά τώρα. Βαγγέλη. Βαγγέλη, σκάσουμε ένα τρελό χαμόγελο στην κάμερα. Έλα. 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 Θα το δείξουμε μετά που θα δουλεύει. Πολύ καλό, παρακαλώ το ίδιο και στο προηγούμενο πλάνο. Πάμε. Είναι Τετάρτη 27 Ιουνίου του 2007 και απόψε οι αποδείξεις ανατρέπουν τα δεδομένα και σας παρουσιάζουν μια διαφορετική εκπομπή. Οι αποδείξεις αποφάσισαν να οργώσουν όλη την Ελλάδα και να ανακαλύψουν καλές ειδήσεις. Τα παιδιά στα τεχνικά επαγγελματικά λύκεια δημιουργούν πολλές φορές σπουδαία πράγματα. Αυτά τα λύκεια δημιουργήθηκαν και πέρασαν από δύσκολες φάσεις, πάρα πολύ δύσκολες. Και περνάνε ακόμα. Τα μέσα που τους έχει δώσει το κράτος, κυβέρνησή σας, προηγούμενη, κυβέρνησή σας, η τωρινή, είναι πάρα πολύ λίγα. Στην ουσία την έμπνευσή τους βάζουν μπροστά. Και το μεράκι κάποιων καθηγητών. Και εκεί φτιάχνουν πράγματα τα οποία είναι σπουδαία. Το λέω γιατί αυτό που θα δείτε τώρα πάλι έχει να κάνει με την έμπνευση. Όπως με τα παιδιά στη Λαμία. Θα σας ευνηδιάσω λίγο, αλλά νομίζω ότι θα έχει ενδιαφέρον. Θέλω να ζητήσω από τον κύριο που είναι εκεί πίσω να έρθει ο λίγον θορυβοδός εδώ κοντά μας. Θα καταλάβετε σε λίγο. Γιατί. Καλησπέρα και καλώς ορίσατε. Καλησπέρα σας. Ο κύριος Ευάγγελος Δουσαΐτης είναι ένας από αυτούς τους μαθητές των τεχνικών επαγγελματικών λυκείων που με την έμπνευση και το μεράκι έχει κάνει διάφορα πράγματα. Τεράστιο θέμα στην Ελλάδα είναι η οδική ασφάλεια. Τεράστιο θέμα. Νομίζω ότι είμαστε η πρώτη χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση σε νεκρούς από τροχαία. Τώρα γιατί τον έχουμε εδώ και γιατί έφερε και μια φορούσε το κράνος. Βαριά μοτοσυκλέτα. Δεν τολμάω ούτε στο πλατό χωρίς Λοιπόν, Ούτε στο πλάτο. θέλω να ζητήσω. Πάρ' το αυτό. Από την κυρία Προκοπίου να έρθει εδώ κοντά μου. Σηκωθείτε, ελάτε. Αυτή λοιπόν είναι μια μοτοσυκλέτα. Δεν έχω σχέση, αν και θα ήθελα πάρα πολύ. Ωραία, να μια ευκαιρία λοιπόν και μια αρχή. Για να βάλει μπροστά κανείς μια μηχανή, μια μοτοσυκλέτα, γυρνάει το διακόπτη. Προς τα δεξιά φαντάζομαι. Ναι, έτσι. Και το κουμπάκι είναι αυτό εδώ, έτσι δεν είναι. Όταν το πατήσετε θα πρέπει να πάρει μπροστά. Πατήστε το. Αυτό? Όχι, όχι εδώ. Αυτό κάτω. Πατήστε το. Δεν παίρνει μπροστά. Όχι. Και δεν είναι χαλασμένη η μοτοσυκλέτα. Το φαντάζομαι. Δεν θέλω να σας χαλάσω το χτένισμα. Γιατί δεν πρέπει. Για πάτα το κουμπί. Η μοτοσυκλέτα εξακολουθεί να μην παίρνει μπροστά. Πρέπει να έχουμε βάλει το κράνος. Φόρεσε το κράνος. Άψογο. Αυτό που βλέπετε λοιπόν είναι δημιούργημα της ομάδας που παρουσιάσαμε πριν. Του καθηγητή και των δύο μαθητών του. Τι εμπνεύστηκαν να κάνουν. Κάτι πάρα πολύ απλό, αλλά σπουδαίο συνάμα. Έφτιαξαν λοιπόν, και θα μας εξηγήσουν με δύο λόγια το μηχανισμό, ένα κράνος το οποίο επικοινωνεί με μια μοτοσυκλέτα. Αν ο μοτοσυκλετιστής δεν φορέσει το κράνος, και ξέρουμε όλοι τι σημαίνει μοτοσυκλετιστής χωρίς κράνος, η μοτοσυκλέτα δεν παίρνει μπροστά. Μπράβο. Αρκεί Ναι, να μην το κυρία φορέσει στον αγκώνα του, όπως ξέρω ότι κάνουν πολλοί μοτοσυκλετιστές. Φόρα το στον αγκώνα σου. Μπράβο. Πρέπει να το φοράσεις στο κεφάλι. Με κάλυψες. Τι θέλετε να πείτε, κυρία Χώρης? Όχι, μπράβο, γιατί γίνονται τόσα ανόητα δυστυχήματα
που μπορούν να μην γίνουν έτσι. Και που έχει σημασία ότι αυτό δεν το ανακάλυψαν κάποιοι καλοί επιστήμονες κάπου σε ένα εργαστήριο, το ανακάλυψαν νέα παιδιά που θα μπορούσαν να κάνουν τους καμικάζι στο δρόμο. Λοιπόν, μα μισό λεπτό, έχουν κατοχυρώσει πατέντα για αυτό το πράγμα. Αυτό έχει τεράστια εμπορική αξία. Είναι μια πολύ απλή ιδέα, κύριε Ανδρουλάκη. Κι όμως, τα πιο ωραία πράγματα. Όχι, πρέπει να το κατοχυρώσετε. Γιατί αυτό κάποια στιγμή μπορεί να γίνει υποχρεωτικό, όπως με τα αυτοκίνητα και τις ζώνες ασφαλείας. Έτσι, που κάνουν μπιπ και τα λοιπά μέχρι να. Στα δεδομένα τα σημερινά, νομίζω ότι θα δημιουργηθεί και μεγάλη διαμάχη ανάμεσα σε εταιρείες κατασκευής κράνους. Διότι εάν μια εταιρεία αναλάβει να κατασκευάσει μόνο το σύστημα αυτό και θα επικοινωνεί με τη μηχανή, θα πρέπει με όλες τις μηχανές να πουλάει η ίδια εταιρεία το κράνος. Στην ουσία, για να μην χαθούμε στις τεχνικές λεπτομέρειες, αυτό που κάναν τα παιδιά είναι η ιδέα, η αρχή. Το να βρεθεί μετά ένας τρόπος. Το κράνος να επικοινωνεί με όλες τις μοτοσυκλέτες ή οι μοτοσυκλέτες να επικοινωνούν με όλα τα κράνη, προφανώς θα πρέπει να είναι κάποια πρωτόκολλα, τα οποία πολύ απλά θα μπορούν να γίνουν. Η ιδέα όμως έχει αξία. Είναι μια απλή ιδέα που δεν τη σκέφτηκε καμιά μεγάλη πολυεθνική που φτιάχνει μοτοσυκλέτες ή κράνη. Τη σκέφτηκαν Ελληνόπουλα, παιδιά απόφοιτοι τεχνικών επαγγελματικών λυκείων και το κάναν πράξη. Με τον καθηγητή τους λοιπόν. Να αρχίσουμε. Καταρχήν να σας ευχαριστήσουμε, κύριε Βαγγέλη. Εμείς σας ευχαριστούμε όλους που είστε εδώ σήμερα. Όχι, και για την εκπομπή, αλλά και την ευκαιρία που μας δίνετε να δείξουμε και να αποδείξουμε στην ελληνική κοινωνία ότι στα ΤΕΕ και ειδικά το δικό μας το οποίο είναι και εσπερινό, γίνεται μια πραγματική καλή δουλειά. Κρατήστε το αυτό ότι είναι εσπερινό σχολείο, δηλαδή τα παιδιά που φοιτούν εκεί το πρωί κάνουν μεροκάματο. Και το βράδυ δηλαδή φτιάχνουν. Έστω μέσα από κάποια προγράμματα όπως ήταν το Δέδαλος δηλαδή, γιατί και αυτό βραβεύτηκε δηλαδή, πράγματα τα οποία είναι για την κοινωνία πάρα πολύ χρήσιμα. Και όπως σωστά είπατε ότι για την Ελλάδα τα τροχαία ατυχήματα είναι μια μεγάλη μάστιγα, σκεφτήκαμε λοιπόν σε αυτή την κατηγορία να προσφέρουμε κάτι το οποίο να μειώσει, γιατί πιστεύω ότι η καλύτερη το καλύτερο αποτέλεσμα είναι αυτό που σώζει ζωές, δεν υπάρχει αμφιβολία. Ακριβώς. Και επειδή έτυχε απόψε 11 παρά, με πήραν στο τηλέφωνο και μου είπαν για ένα θάνατο ενός φίλου μου με μηχανάκι, σκοτώθηκε τώρα. Καταλαβαίνετε, δηλαδή. Χάνονται ζωές που θα μπορούσαν να μην χαθούν. Να ζητήσω και από τον κύριο Φίλη, τον κύριο Βαγγέλη Φίλη, που συμμετείχε στο πρόγραμμα αυτό, να μας πει δύο κουβέντες. Καταρχήν, πώς το σκεφτήκατε? Βασικά, η ιδέα γίνεται σαν το πρόγραμμα Δέδαλος. Μας είχε μαζέψει ο δάσκαλος στην τάξη. Είναι πρόγραμμα του Υπουργείου Παιδείας. Ναι. Αυτό. Μας είχε μαζέψει ο δάσκαλος στην τάξη και μας έβαλε να πούμε ιδέες, τι μπορούμε να κάνουμε βάσει της ειδικότητας μας ηλεκτρολόγια αυτοκινήτων, τι μπορούμε να κάνουμε ώστε να παρέχει στην κοινωνία, γιατί βραβεύεται γι' αυτό, και να μπορούμε να το κάνουμε και εφικτό. Ναι. Υπήρχαν πάρα πολλές προτάσεις. Πόσο καιρό σας πήρε να το φτιάξετε? Αυτό μας πήρε ακριβώς ένα εξάμηνο, κύριε. 6 μήνες. Να μας πεις πώς λειτουργεί τώρα για να το καταλάβουμε. Ένα πολύ απλό σύστημα. Ακούστε να δείτε λοιπόν πόσο απλά μπορεί να είναι τα πράγματα. Με ένα πιεζοηλεκτρικό διακόπτη στην προκειμένη περίπτωση, ο οποίος εφαρμόζεται στο πάνω μέρος του κράνους. Μέσα στο κράνος. Το οποίο, εάν το κεφάλι δεν έρθει σε επαφή με το πάνω σημείο του κράνους, δεν μπορεί να δώσει εντολή σε έναν δέκτη ο οποίος βρίσκεται τοποθετημένο σε κάποιο σημείο της μηχανής και κάνει διακοπή της ηλεκτρονικής παροχής ρεύματος στη μοτοσυκλέτα. Εάν το κράνος φορεθεί στο χέρι ή δεν έχει καλή επαφή με το κεφάλι, η μηχανή δεν παίρνει μπροστά. Αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σαν αντικλεπτικό βέβαια. Πολύ εύκολα, δεν μπορεί κάποιος να καβαλήσει τη μηχανή και να την πάρει αν δεν φορέσει το κράνος το συγκεκριμένο. Έτσι. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτή είναι η ιδέα. Πάρα πολλά τριγώνια δηλαδή. Αυτή είναι η ιδέα. Και η συχνότητα στο συγκεκριμένο σύστημα, συγγνώμη που διακόπτω, είναι πάρα πολύ μικρή, σε σημείο το οποίο αυτή τη στιγμή μπορεί να επέμβει ένα απλό τηλεχειριστήριο τηλεκατευθυνόμενο αυτοκινήτου που έχουν στα παιχνίδια. Η συχνότητά του είναι πάρα πολύ μικρή. Μάλιστα. Δεν επηρεάζει τον εγκέφαλο, με λίγα λόγια, για να δημιουργήσει άλλες παρενέργειες. Μπράβο στην ιδέα, μπράβο σε καθηγητές και μαθητές. Εγώ θέλω να πω ότι στο σχολείο δηλαδή, που έχουν γίνει πάνω από 120 έργα, πρωτότυπα, καλλιεργείται αυτή η πρωτοτυπία και η καινοτομία στα παιδιά, στα νέα παιδιά. Η δουλειά των καθηγητών δεν είναι μόνο ειδική γνώση. Είναι να τους περάσουμε ότι όλα αυτά τα πράγματα που μαθαίνουν στο σχολείο μπορούν να τα εφαρμόσουν και στην προσωπική τους, στο επάγγελμα, στο συνεργείο τους σήμερα, αύριο και να γίνουν πιο καινοτόμα και πιο χρήσιμα για την κοινωνία.
Thank you.